Γεια σας παιδιά, Con Games εδώ. Σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι Badlands Royale. Λοιπόν, να πω ότι αντί για Clash Royale θα παίζω αυτό το παιχνίδι και θα είναι αυτές τις 4 σειρές που ξέρετε. Ναι, οπότε πάμε να παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Που πολλοί παίζουν τώρα τελευταίο καιρό. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το shotgun. Πού ψόφισε αυτός? I'm coming. Εντάξει τώρα. Δεν μπορείς να κουνηθείς. Αυτός είχε λίγη ζωή, εντάξει. Επίσης, αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, μπορείτε να μου το πείτε στα comments για να ξαναπαίξω. Εδώ. Ή εγώ πάω εδώ. Εδώ. Καλά, πάμε στο δικό σου. Τώρα. Hideout. Όχι, πέφτουν πολύ hideout εδώ. Gas station. Εδώ, αγόρι μου. Και εδώ. Και station. Εκεί, μπράβο. Μπράβο. Πάμε να πάρουμε το όπλο. Το όπλο. Που έχουμε βρει και σιλντάκι και μεγάλο σιλντ όπως βλέπω. Με έχει φάει. Δεν θα μας δώσει τα πράγματά του. Είπε να μην μας τα δώσει σήμερα. Give me this gun. Θέλεις φέρεις. Ωραία με την κοίτα εδώ. Shotgun να κολόφαθει. Ωραία φίλε. Και εγώ θα έχω shotgun guys. Και ναι, εδώ έχει shotgunάκι. Shotgunάκι. Τι φάση. Πάω airdrop. New supply drop. Έφυγα. Εσείς θα πεθάνετε, δεν θα πεθάνω εγώ. Τι ζώνη. Θα μείνω εδώ πέρα εγώ. Πω παιδιά αυτός. Δεν έχω και σφαίρες.
και χτύπαγε το τηλέφωνο δυστυχώς ρε παιδιά και χάσαμε. Κλασικά. Τώρα πάμε, βγήκαμε δεύτερη, πολύ ωραία. Μισό να το φτιάξω. What, είμαι μόνο εγώ μόλις. Εντάξει, ευτυχώς την λεφτή μπήκανε. Οκ, πάμε ξανά gas station. Μας έφερε πάρα πολύ κοντά στη νίκη. Εγώ θα πέσω gas station. Εσύ κάνε ό,τι θες. Shotgun easy. 2 shotgun από όπως βλέπω. Πάμε να το πάμε. Πίσω του θα έχουμε το πρώτο hit. Έλα εδώ. Εντάξει τώρα δεν πειράζει, παρόλο να σκοτώσει ένα team. Αυτός πώς γίνεται να έχει τόση ζωή ρε παιδιά. Του είχα ρίξει πάνω από 5 hits σίγουρα. Ναι, οκ, εντάξει. Και αυτός μου ρίξε σίγουρα λιγότερα από μένα και με σκότωσε. Τέλος πάντων δεν θα κάτσω να ασχοληθώ με τους άλλους. Λοιπόν, εγώ θα πάω να πέσω εδώ. Gas station. Τέλεια. Και άλλες σφαίρες. Σιγά σιγά πρέπει να φύγω από εδώ. Με έχουν δει. Help me. Help me. Πάω στον άλλον. Φύγαμε. Έλα εδώ τώρα, μη σου πω τίποτα κι εσένα. Shotgun, φέρ' το shotgun. Ωραία. Εγώ θα κάτσω εδώ. Σιλάκι. Πάμε να τον φάμε. Βοήθεια. Και εγώ το ίδιο θέλω. Θέλω το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. I don't. Όχι. Ψόφισα. Ρε φίλε. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Άμα σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Κοιτάξτε λίγο αυτός πόσο γρήγορα πηγαίνει. Κοιτάξτε τον λίγο. Λοιπόν, ναι. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Άμα σας άρεσε γράψτε comment και κάντε like. Άμα φτάσουμε τα 2 με 3 likes θα συνεχίσω τη σειρά. Οπότε, ναι παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε like, subscribe, comment και share αυτό το βίντεο να το δουν και οι φίλοι σας. Και ναι, γεια σας.